Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε στο Plan Advisor. Συγκομιδή ελιάς. Κάνουμε αυτό το βίντεο τέλος Αυγούστου, αρκετά πριν ξεκινήσει η συγκομιδή της ελαιοποιήσιμης ελιάς, με σκοπό να βοηθήσουμε στην αποφυγή συνηθισμένων λαθών που μειώνουν την ποιότητα της παραγωγής μας. Δυστυχώς στην Ελλάδα το κομμάτι της συγκομιδής δεν έχει εξυγχρονιστεί στο βαθμό που θα έπρεπε και τραγικά λάθη συνεχίζονται να γίνονται εις βάρος της ποιότητας. Βέβαια πάσχει και από το μεγάλο πρόβλημα της έλλειψης εργατικών που πολλές φορές μας δένει τα χέρια στις περισσότερες επιλογές. Πρώτο σημείο, και φυσικά δεν θα μπορούσα να μην ξεκινήσω από αυτό, είναι ο χρόνος συγκομιδής. Δυστυχώς ακόμη επικρατούν οι απόψεις που στηρίζουν την όψιμη συγκομιδή, υποστηρίζοντας ότι αν αφήσουμε τις ελιές πάνω στο δέντρο περισσότερο, θα λαδώσουν καλύτερα και θα βγάλουν περισσότερο λάδι. Η αλήθεια όμως είναι διαφορετική. Έχουν γίνει πλέον αρκετές μελέτες, κυρίως σε ισπανικές και ιταλικές ποικιλίες, που δείχνουν ότι η ελαιοπεριοχτικότητα των καρπών της ελιάς αυξάνεται μέχρι τα τέλη Νοέμβρη και το αργότερο αρχές Δεκέμβρη σταματάει. Την περίοδο που βρίσκεται στη μέγιστη ελαιοπεριοχτικότητα ο καρπός έχει μοβ χρώμα σε επιφάνεια μικρότερη του 50% της συνολικής του. Οπότε θα πρέπει να ξέρετε ότι η παραπάνω απόδοση που θα δώσει ο καρπός σας στην αναλογία κιλά καρπού με κιλά λάδι σε όψιμη συγκομιδή δεν είναι λάδι. Η ελιά χάνει την υγρασία της και ζυγίζει λιγότερο, δηλαδή αν μαζέψουμε Νοέμβρη στο ίδιο χωράφι και μας πάει από 6 κιλά 1 κιλό λάδι και το Γενάρη μας πάει από 4 κιλά καρπό 1 κιλό λάδι, αυτό είναι γιατί μειώθηκε το βάρος του καρπού και όχι γιατί λάδωσε η ελιά. Άρα θα πάρουμε το ίδιο λάδι με λιγότερα οργανοληπτικά συστατικά, δηλαδή κατώτερης ποιότητας σε σχέση με την πρώιμη συγκομιδή. Οπότε προτιμάμε πρώιμη συγκομιδή ώστε να εκμεταλλευτούμε και τα υπόλοιπα ωφέλη της πρώιμης συγκομιδής, όπως η αποφυγή των ευνοϊκών συνθηκών για το δάκο που ευνοείται στο φθινοπορεινό καιρό, αλλά και τις διάφορες μυκητολογικές ασθένειες όπως γλιοσπόριος, αποβούλα και άλλες. Ακόμη σημαντικό είναι να ξέρουμε ότι η όψιμη συγκομιδή ενισχύει το φαινόμενο της παρενιαυτοφορίας των δέντρων, ειδικά σε ποικιλίες που τείνουν σε αυτό, οπότε αν θέλουμε να έχουμε κάθε χρόνο παραγωγή, μαζεύουμε νωρίς. Δεύτερο σημείο είναι ο σωστός εξοπλισμός. Ο σωστός μηχανικός εξοπλισμός κατά τη συγκομιδή είναι σημαντικός για την υγεία των ελαιόδεντρων. Αποφεύγουμε βέργες παλαιού τύπου TAF, οι οποίες τραυμάτιζαν πολύ σοβαρά τα δέντρα, και επιλέγουμε βέργες νέου τύπου με εξειδικευμένα ραβδάκια από ανθρακόνημα και άλλα υλικά εύκαμπτα, τα οποία δεν τραυματίζουν τα δέντρα, αλλά έχουν και καλύτερη απόδοση. Επίσης, διάφοροι δονητές υψηλής ποιότητας επιτυγχάνουν γρήγορη συγκομιδή χωρίς καταπώνηση των δέντρων, όπως και πολλά παρελκόμενα τραχτέρ νέου τύπου. Συγκομιδή τύπου κόβω το κλαδί και το περνάω από μηχάνημα συλλογής, πραγματικά είναι ό,τι χειρότερο έχουμε δει. Τρίτο σημείο είναι ο σωστός εξοπλισμός μεταφοράς του καρπού. Η μεταφορά του ελαιόκαρπου παίζει βασικό ρόλο στην ποιότητα που θα παραδώσουμε στο ελαιουργείο. Η μεταφορά πρέπει να γίνεται σε πλαστικά τελάρα, δηλαδή κλούβες, οι οποίες είναι εξειδικευμένες για τη μεταφορά καρπών, στα οποία ο καρπός αερίζεται πολύ καλά και δεν τραυματίζεται. Αποφεύγουμε εντελώς πλαστικά σακιά που είναι μεν φθηνά, αλλά λειτουργούν ενάντια στην ποιότητα των καρπών, ειδικά αν μείνει μέσα ο καρπός για αρκετό χρόνο. Ο χρόνος μετράει αντίστροφα και εναντίον μας όσο παραμένει ο καρπός μέσα σε σακιά, καθώς ξεκινούν μικροβιακές ζυμώσεις και έχουμε ανάπτυξη μυκήτων που αυξάνουν την οξύτητα του λαδιού και υποβαθμίζουν τα οργανοληπτικά συστατικά. Αν επιλέξουμε σακιά, επιλέγουμε μόνο ιούτινα σακιά ή σακιά πράσινα δικτυωτά αεριζόμενα, στα οποία ο καρπός έχει καλύτερο αερισμό, αν και όπως είπαμε καλό είναι να αποφεύγονται και αυτά,
και να προτιμάμε τα τελάρα. Σημείο 4. Καιρός συγκομιδής. Δεν μαζεύουμε με βροχερό καιρό, καθώς η καταπώνηση των δέντρων σε συνδυασμό με το βροχερό καιρό μπορεί να βοηθήσει την εξάπλωση βακτηρίων όπως ο καρκίνος της ελιάς, ειδικά σε ευαίσθητες ποικιλίες όπως είναι η κορονέικη. 5. Δεν κλαδεύουμε ταυτόχρονα με τη συγκομιδή. Το κλάδεμα είναι μια εντελώς διαφορετική διαδικασία, η οποία πρέπει να γίνεται σε διαφορετικό χρόνο. Το κλάδεμα πρέπει να γίνεται τέλος χειμώνα με αρχές άνοιξης και όχι την περίοδο της συγκομιδής. Τέλος, ο καρπός θα πρέπει να παραλαμβάνεται προς ελαιοποίηση κατευθείαν από το ελαιουργείο και να μην υπάρχει χρόνος αναμονής, κάτι που γίνεται συχνά. Πρέπει να αποφεύγεται ειδικά όταν αυτός βρίσκεται σε πλαστικά σακιά όπως προείπαμε και κακές συνθήκες μεταφοράς. Καλό θα ήταν σε περιόδους μεγάλης ακμής να υπάρχει ένας προγραμματισμός με το ελαιουργείο ώστε να γίνει η διαδικασία ελαιοποίησης το συντομότερο δυνατό μετά τη συγκομιδή. Και ένα ακόμη σημείο είναι οι σωστές συνθήκες ελαιοποίησης στο ελαιουργείο. Επιλέγουμε ελαιουργεία στα οποία έχουμε εμπιστοσύνη ότι οι συνθήκες ελαιοποίησης είναι σωστές με ό,τι συνεπάγεται αυτό, όσον αφορά την καθαρότητα αλλά και τις θερμοκρασίες της διαδικασίας. Αυτά είναι κατά την άποψή μας τα 7 σημεία τα οποία περιλαμβάνουν τα περισσότερα λάθη όσον αφορά τη συγκομιδή των καρπών και θα πρέπει επιτέλους να εξυγχρονιστούμε και να μην χαραμίζουμε όλους τους σκόπους μιας χρονιάς καταστρέφοντας το λάδι μας την ώρα της συγκομιδής. Για τυχόν απορίες επικοινωνήστε μαζί μας αφήνοντας το σχόλιο σας κάτω από το βίντεο ή στείλτε μας email στο παρακάτω email. Σας ευχαριστούμε πολύ.